Έλα ρε. Έλα ρε μαλάκα, τι είπες πριν? Περίμενε εγώ, περίμενε. Έλα, ακούς? Έλα. Για βες. Τι είπες πριν μαλάκα, επειδή με είχε πάρει λίγο ύπνος εκτός από την κότα? Δεν μας ηχογραφείς. Έχω ένα φίλο εδώ, ξέρει να κάνει το γεράκι. Άκου το λίγο. Άκου. Τι γεράκι? Το ακόμη θα μας κάνει. Το ποιο? Θα μας κάνει το ρακούνι μαλάκα ή όχι? Το ρακούνι όχι ρε. Ναι. Γεια. Έτσι κάνει. Κάνει λίγο. Κάνε άλλο. Καμένα. Η γάτα έχω πως κάνει. Ακούς. Χελώνα θα πως κάνει, χελώνα. Πώς? Χελώνα. Έτσι. Το Χρυσόψαρο πώς κάνει λες? Το Χρυσόψαρο πώς κάνει το ψάρι? Το ψάρι. Άκου, άκου. Ψάρια πουλάω και μ' αρέσει. Να σε πω κάτι. Να σε πω κάτι. Είμαι ο Κωστάκης. Να σε πω κάτι. Θα σου πω κάτι. Άκου, έχουμε μια τραγουδίστρια. Ακούτε. Αστέρι, άκου λίγο αυτό. Άκου λίγο αυτό. Αστέρι. Αστέρι. Άκου λίγο αυτό. Πώς θα είναι το φίλος για να τον κάνω τάξη στο Facebook? Τι? Πώς το λένε το φίλος για να τον κάνω τάξη στο Facebook? Πώς θα μου δείχνεις να το κάνω τάξη στο Facebook? Λοιπόν, μπες σε 10 λεπτά στο Facebook, εντάξει. Σε 10 λεπτά να δει Facebook.